Γιατί κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά, εγώ με τέλεια. Σήμερα θα κάνουμε ένα jumbo haul. Ένα τεράστιο jumbo haul, μερικά πραγματάκια που πήρα από το jumbo. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε, να μην καθυστερούμε. Ας αρχίσουμε. Πρώτο πραγματάκι είναι αυτή εδώ η κούκλα. Έχει παπάκι μέσα, έχει το σαπούνι, είναι με μπουρνουζάκι και μπορεί να το κάνεις μπάνιο. Ναι, σετ μπάνιο με μωρό. Γράφεται περιέχει? Δεν γράφεται περιέχει. Απλά είναι πολύ ωραίο. Ναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ύστερα πήρα μια μπανιερίτσα για την κούκλα αυτή, μην την κάνω μπάνιο, πάρα πολύ ωραία και αυτή. Μετά πήρα αυτή εδώ την κουκλίτσα με το κρεβατάκι που έχει μέσα, πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Ύστερα πήρα ένα στέμμα, αυτό εδώ, πολύ ωραίο και αυτό. Μετά πήρα ένα μπιμπερό ροζ, αυτό εδώ, για σένα. Ένα μπιμπερό ροζ, αυτό εδώ, που είναι η μάρκα Kiko, Kiko Bow, κάπως έτσι, ναι, πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Ύστερα πήρα ένα, μισό. Ένα παγουρίνο αυτό εδώ, ένα ποτηράκι, αυτό εδώ, μισό, αυτό εδώ, με αυτό το σκαπάκι, πολύ ωραίο. Ύστερα πήρα αυτό εδώ το ραβδί, αυτούς εδώ τους χάρακες, ναι. Μετά πήρα αυτή εδώ την τζαντούλα, πολύ ωραία και αυτή. Ύστερα πήρα αυτά εδώ το σετ με σαλιάρα, σαλιάρα, μπιμπερό και δύο πάνες, αυτά εδώ, ναι. Μετά πήρα ένα και δύο μαξιλάρια. Το ένα είναι αυτό εδώ και το άλλο είναι αυτό εδώ. Πολύ ωραία και αυτά τα δύο. Μετά πήρα μια τσαντούλα ακόμα τέτοια, αυτή εδώ. Αυτή εδώ. Πολύ ωραία και αυτή. Μετά πήρα μία πιπίλα αυτή την μπλε, αυτή εδώ. Μετά πήρα ένα παγουρίνο Spider-Man και αυτό που σας έδειξα ήταν Paw Patrol, αυτά εδώ. Πολύ ωραία και αυτά. Ναι. Μετά πήρα ένα μπολάκι, ένα φαγητό δοχείο λέγεται. Είναι εδώ. Αυτό εδώ ανοίγει έτσι. Εδώ βάζει το φρουτάκι, ξέρω εγώ. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Ωραίο. Μετά πήρα 3 πακέτα. 1, 2, 3 κουταλοπύρουνα. Πολύ ωραίο και αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Μετά πήρα ακόμα μια πιπίλα αυτή εδώ, τη μοβ ροζ. Να. Μετά πήρα 2 μπιμπερά αυτά εδώ. Αυτά εδώ.
Μετά πήρα ένα φαγητοδοχείο, είναι για το στάκι. Αυτό εδώ, πολύ ωραίο και αυτό. Τελευταίο εδώ από αυτή τη σακούλα είναι αυτό εδώ το ποτηράκι Πέπα που έχει μέσα καραμελίτσες. Αυτό. Έλα εδώ! Σε θέλω στο βίντεο! Λοιπόν, μετά ξεκινάμε αυτή τη σακούλα. Μου πήρε 4 αρκουδάκια το μωράκι με τα γλυκά. Και τον αγαπώ, παιδιά. Παιδιά, ναι. Να σας δείξω τι μου πήρε. Πάρα πολύ ωραία αρκουδάκι. Μου πήρε αυτά εδώ το υπέροχο αρκουδάκι. Αυτά εδώ το υπέροχο αρκουδάκι. Αυτά εδώ το υπέροχο αρκουδάκι. Πήγε στο φως. Και αυτό εδώ το υπέροχο αρκουδάκι. Αυτό ήταν το τζαμποχόλ, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Να πατήσετε το κόκκινο κουδουνάκι κάτω από το βίντεο για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Φύγε! Για το καινούριο μου βίντεο και εμείς θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά, γεια σας!